Του λέω ναι. Έπρεπε να κάνουμε ορισμένες αλλαγές στα κελιά. Γιατί έπρεπε στα δυο γουνιακά κελιά και στο ένα δίπλα από αυτό το γουνιακό, που ήταν κανένα 15 άνθρωποι, να αλλάξουν και να μπουν όλοι μοιημένοι εκεί πέρα. Πράγμα καθόλου εύκολο, διότι ο άλλος δεν άλλαζε εύκολα. Δηλαδή το 13, 14, 15 ήταν τα κελιά με την καθοδήγηση, ας πούμε, ξέρω εγώ, των υποψηφίων δραπετών, ας πούμε. Κατά κάποιο τρόπο στην κοινή γνώμη της φυλακής δημιουργήθηκε η εντύπωση ότι αυτοί οι άνθρωποι εκεί στο κελί 13 που είναι ασχολούνται με τα θέματα της υπεράσπισης τους, ετοιμάζουν τις απολογίες τους, γιατί πρόκειται να γίνουν οι δίκες. Ορίσαμε τη μέρα και ώρα. 17 Μαρτίου 1955, ώρα 5 μετά μεσημβρίας, που θα πέσουν τα χτυπήματα για το άνοιγμα της τρύπας στο τσιμεντένιο δάπεδο του κελιού 13. Επιλέξαμε σαν καλύτερο σημείο για να γίνει το άνοιγμα το κρεβάτι του Μπαρτζόκα, γιατί το σημείο αυτό είναι, σύμφωνα με το σχέδιό μας, το πιο κοντινό σημείο προς το απέναντι εργοστάσιο της Δεστρέ, προς το οποίο στοχεύουμε να βγούμε ανοίγοντας σύραγγα. Πήρε ο Χατζηπέτρος ένα σφυρί και μια καλέμη για να σπάσει το τσιμέντο. Ξεκινήσαμε με ένα μικρό κομπιδάκι, ένα καλέμι μικρό. Ο Γιώργος ο Χατζηπέτρος ήταν ο υδραυλικός μας. Δικαιολογούνταν να έχει ορισμένα εργαλεία αυτός σαν υδραυλικός που ήταν στη φυλακή και έκανε τις διάφορες δουλειές. Βάλαμε έξω με ένα παρέα βόλεϊ να κάνει εντόλο και να φωνάζουν και να κάνουν και για να μπορέσουν να κάνουν κάποιον αντιπροσωπισμό. Κάνανε σαματά, βέβαια ήταν και κάνανε δυο μοιημένοι μέσα στην υπόθεση αυτή και δίναν τον τόνο. Δίνει ο Γιώργος ο Χατζηπέτρος τα πρώτα δύο χτυπήματα. Όχι πολύ δυνατά, αλλά επιφυλακτικά. Ψήστηκε η φυλακή. Εμένα μου φάνηκε ότι δεν είχα που να βάλω το κεφάλι μου. Λέω πώς δεν ήρθαν ακόμα. Τίποτε. Το τσιμέντο που με το χρόνο είχε πάρει την σκληράδα του ατσαλιού δεν άκουγε τίποτα, τι κάνει, χαράκτηκε. Απ' έξω εκεί είχαμε βάλει κάνα δυο εκεί που μας ψευτομαστόρωσαν και χτυπάγανε κάτι τενεκιαδένια. Υποτίθεται ότι κάτι μαστορεύανε απ' έξω ακριβώς, από το παράθυρο του κελιού μου. Γινόταν αυτός ο σαματάς όλος. Εν τω μεταξύ το ραδιόφωνο της φυλακής ήταν στη διαπασόν, ήταν δυνατά πολύ. Δύο ακόμα, δύο-τρία, ισχυρότερα. Εσύ Σωτήρη μου λέει, δεν γίνεται. Πρέπει να χτυπήσω δυνατά και θα μας ακούσουν. Δηλαδή μέσα στη φυλακή υπήρχε φύλακας, μονίμως, ο οποίος έκανε βόλτες πάνω κάτω. Έπρεπε λοιπόν να μην πάρει χαμπάρι ο φύλακας, να μην πάρουν χαμπάρι και οι άλλοι. Λέω Σωτήρη, κάποιο ωραίο πρωί θα σε πάνε για εκτέλεση, όπως τους άλλους. Και θα σου έρθει στο μυαλό ή το τι εικόνα τώρα. Και θα λες, οδεύοντας προς το Γολγοθά, βρε ηλίθιε, γιατί δεν έλεγε στον Χατζηπέτρο τότε να χτυπήσει και ό,τι έβγαινε. Λοιπόν, αυτή η σκέψη μου έκανε και κάτσα, λέω στο Γιώργη, ακούω Γιώργη, δεν έχω πάω πουθενά. Έχουμε αποφασίσει να σπάσουμε το τσιμέντο και θα το σπάσουμε. Έτσι βγάλαμε τα πρώτα χώματα από εκεί πέρα και από εκεί ξεκινήσαμε, μετά φτιάξαμε αυτή την πλάκα που λέμε που τη βάζαμε και τη βγάζαμε.
το υπαριθμόν 1, το πιο αποφασιστικό πρόβλημα που καθορίζει την τύχη και την επιτυχία του έργου, είναι να βρεθεί τρόπος για την εξαφάνιση της πέτρας και του χώματος. Πέτρες και χώμα. Αυτό το χώμα που το βγάζαμε πάνω στο κιλί 13. Στο κιλί 13 το χωρίζαμε τις πέτρες από το χώμα και τις κάναμε μια επεξεργασία. Το πατάγαμε και με τα τσόκαρα και τα λοιπά, ό,τι μπορούσαμε, αυτό το υπόλοιπο που ήταν σαν αργυλόχωμα, εν πάση περιπτώσει. Αυτό το τριμμένο υλικό που το κάναμε τις λεγόμενες αντέρες σε μια σακούλες σαν γκάλτσες γυναικείες, τις γεμίζαμε αυτές, τις ζωνόμασταν από μέσα από τις πιτζάμες και πηγαίναμε στο μπάνιο. Και πηγαίναμε στα πληροφορητήρια, τα αδιάζαμε την εκεί, ρίχναμε νερό και ξαναρχόμαστε και σαν να είχαμε ευκαιριότητες.